Είμαι σε mode τουρίστας. Βερμούδα, σαγιονάρα, όχι τελείως σαγιονάρα, δεν με βολεύει, πάντως κάτι σαν σαγιονάρα που φοράμε για να πάμε στην παραλία. Καπέλο, καλοκαιρινή μπλούζα, ζέστη και φύγαμε για το σημερινό βίντεο. Και σήμερα αποφάσισα να κάνουμε ένα πάρα πολύ χρήσιμο βίντεο με εκφράσεις που και θα τις ακούσεις και θα τις πεις. Οπότε φύγαμε για το βίντεο με τη λέξη της ημέρας, η οποία δεν είναι άλλη από τη λέξη κόπος. Ο κόπος. Η λέξη λοιπόν κόπος που βλέπεις εδώ στην οθόνη εμφανίζεται σε πάρα πολλές εκφράσεις καθημερινές και δεν υπάρχει περίπτωση να μην τις ακούσεις αλλά και να μην τις πεις κι εσύ όταν θα πας σε καταστήματα, σε εστιατόρια, σε καφέ να κάτσεις και να σε εξυπηρετήσουν. Πρώτα θα ξεκινήσουμε με το ρήμα κοπιάζω, που είναι της ίδιας οικογένειας και σημαίνει ότι καταβάλω πολύ μεγάλη προσπάθεια και πολλές φορές και κουραστική για να πετύχω κάτι. Σου δίνω ήδη τα πρώτα παραδείγματα. Κόπιασε πολύ για να πετύχει. Και ένα δεύτερο, όποιος κοπιάζει συνήθως ανταμείβεται. Πάμε όμως τώρα να δούμε τις πολύ χρήσιμες εκφράσεις και ξεκινάω από την πρώτη που είμαι σχεδόν σίγουρη ότι την έχεις και εσύ στη γλώσσα σου. Πρόκειται για την έκφραση αξίζει τον κόπο ή και την αντίθετη της, δεν αξίζει τον κόπο. Νομίζω ότι καταλαβαίνεις ξεκάθαρα τι σημαίνει. Σημαίνει ότι κάτι αξίζει την προσπάθεια, το χρόνο, τα χρήματα ενδεχομένως που μπορεί να ξοδέψεις. Για παράδειγμα, πάμε το πρώτο μας παράδειγμα. Να δεις αυτή την ταινία. Πραγματικά αξίζει τον κόπο. Δεύτερο παράδειγμα, το ταξίδι αυτό ήταν ακριβό, αλλά άξιζε τον κόπο με το παραπάνω. Και πάμε να δούμε και δύο αρνητικές προτάσεις. Δεν αξίζει τον κόπο που το λέμε πάρα πολύ στα ελληνικά και στοιχηματίζω ότι το λες και εσύ με την αντίστοιχη έκφραση στη δική σου γλώσσα. Μπορείς άλλωστε να το γράψεις κάτω στα σχόλια. Πρώτο μας παράδειγμα, μη σκάς. Δεν αξίζει τον κόπο να στεναχωριέσαι. Θα βρεις καλύτερο σπίτι. Και άλλη μία, δεν αξίζει βρε παιδιά να περιμένουμε τόση ώρα για τραπέζι. Γίνεται χαμός. Πάμε αλλού να φάμε. Πάμε στην επόμενη έκφραση. Πανεύκολη. Με πολύ κόπο, που σημαίνει με μεγάλη και επίπονη, δηλαδή κουραστική προσπάθεια. Για παράδειγμα, κατάφερε να τελειώσει το πανεπιστήμιο με πολύ κόπο. Δεύτερο παράδειγμα, έφτασε στην κορυφή με πολύ κόπο. Πάμε και στην αντίθετή της, χωρίς κόπο. Και αυτή την καταλαβαίνεις. Κάτι που μπορείς να πραγματοποιήσεις εύκολα, χωρίς να καταβάλεις πολύ σπουδαία προσπάθεια. Πρώτο παράδειγμα, κέρδισε τον αγώνα χωρίς κόπο. Δεύτερο παράδειγμα, θέλει να πετύχει χωρίς κόπο. Μα δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Και θα προσθέσω άλλο ένα τρίτο παράδειγμα, τίποτα δεν γίνεται χωρίς κόπο. Και σε αυτό το σημείο θα σου πω ένα σπουδαίο ρητό, που έλεγαν οι αρχαίοι ημών πρόγονοι, οι αρχαίοι Έλληνες και το λέμε και σήμερα. Αγαθά κόπης κτώνται, που επιβεβαιώνει την προηγούμενη πρόταση που σου έδωσα, ότι τίποτα δεν γίνεται χωρίς κόπο. Πάμε στην επόμενη έκφραση, πάρα πολύ χρήσιμη και τη λέμε πάρα πολύ συχνά. Μπαίνω στον κόπο ή δεν μπαίνω στον κόπο. Που σημαίνει ότι αποφασίζω να αφιερώσω χρόνο ή να καταβάλω προσπάθεια για κάποιον ή για κάτι. Πάμε το πρώτο παράδειγμα. Μπήκε στον κόπο να με εξυπηρετήσει αμέσως. Δεύτερο παράδειγμα. Σε ευχαριστώ που μπήκες στον κόπο να με βοηθήσεις. Και πάμε τώρα την ίδια έκφραση με άρνηση, που και αυτή τη λέμε πάρα πολύ. Μη σου πω πιο πολύ από την προηγούμενη. Δεν μπαίνω στον κόπο. Παράδειγμα πρώτο, δεν μπήκε καν στον κόπο να απαντήσει στο μήνυμά μου. Ή δεν μπήκε καν στον κόπο να με πάρει τηλέφωνο, να με ενημερώσει. Που σημαίνει ότι δεν θεωρώ ότι αξίζει τον κόπο να ασχοληθώ.
Δεύτερο παράδειγμα, αφού δεν ακούει κανέναν, δεν μπαίνω καν στον κόπο να συζητήσω μαζί του. Γράψε μου στα σχόλια αν όντως και εσύ στη δική σου γλώσσα χρησιμοποιείς τη λέξη κόπο κατά τον ίδιο τρόπο μέχρι τώρα. Η επόμενη έκφραση είναι από τις σημαντικότερες. Αν σου έλεγα να κρατήσεις κάτι από αυτό το βίντεο, είναι αυτή. Βάζω κάποιον σε κόπο, που σημαίνει τον ταλαιπωρώ. Τον βάζω να αφιερώσει χρόνο ή να καταβάλει μια προσπάθεια για μένα, προκειμένου εγώ να πετύχω κάτι. Πάμε το πρώτο παράδειγμα. Άσε, δεν θέλω να σε βάλω σε κόπο, θα το κάνω μόνη μου. Μην ανησυχείς. Δεύτερο παράδειγμα που μπορείς να λες σε οποιοδήποτε κατάστημα πας να ψωνίσεις και έχεις αποφασίσει τι θα πάρεις. Μη σας βάζω σε κόπο να κατεβάσετε όλα τα βιβλία. Έχω αποφασίσει τι θα πάρω. Θα πάρω αυτό το βιβλίο. Μπορείς να το προσαρμόσεις αναλόγως τι θέλεις να αγοράσεις. Επόμενη υπερχρήσιμη έκφραση. Σε καλώ αυτή να τη χρησιμοποιείς πιο πολύ από όλες, γιατί θα σε βολέψει όταν πας να φας σε εστιατόριο, σε ταβέρνα, σε καφέ. Πρόκειται για την έκφραση «κάνω τον κόπο». Είναι ιδανική, ευγενική έκφραση για να πεις, να ζητήσεις κάτι από κάποιον, να καταβάλει μία προσπάθεια για σένα. Για παράδειγμα, θα μπορούσες να κάνεις τον κόπο να κλείσεις το παράθυρο ή το λες και στον πληθυντικό. Θα μπορούσατε να κάνετε τον κόπο να κλείσετε την πόρτα. Δεύτερο παράδειγμα, κάνε τον κόπο να με ενημερώσεις όταν φτάσεις. Και θα σου πω και ένα τρίτο, πολύ χρήσιμο για σένα. Πέφτει το πυρούνι σου στο εστιατόριο που τρως στην ταβέρνα κάτω και θες να σου φέρουν άλλο. Μπορείς να πεις, κάνετε τον κόπο να μου φέρετε ένα άλλο πυρούνι. Έπεσε κάτω το δικό μου. Πολύ χρήσιμο. Προσάρμοσέ το αναλόγως. Και πάω στην επόμενη έκφραση που, για να μην πάει χαμένος ο κόπος που έχω κάνει για αυτό το βίντεο, είναι η τελευταία που κάνω έξω και πάμε μέσα στο σπίτι, γιατί με έχουν καταφάει τα κουνούπια, για να καταλάβεις πόσο υποφέρω πολλές φορές για να κάνω ένα βίντεο. Και έτσι πως έχει γίνει εδώ η βλάστηση, φοβάμαι μην βγει και κανένα φίδι ώρες. Προς το παρόν, κοίτα εδώ, έχω και βοηθάκια. Πάει χαμένος ο κόπος. Επόμενη έκφραση που σημαίνει η προσπάθεια δεν φέρνει αποτέλεσμα και κυρίως θετικό αποτέλεσμα. Παράδειγμα, αν δεν κάνεις επανάληψη για τις εξετάσεις σου, θα πάει χαμένος ο κόπος σου. Δεύτερο παράδειγμα, ετοιμάσαμε τα πάντα για το πικνίκ και έπιασε βροχή, έπιασε καταιγίδα. Ο κόπος μας πήγε χαμένος. Και κατευθείαν σου λέω και την επόμενη έκφραση, γιατί είναι ίδιες, ολόιδιες, έχεις επιλογή. Ή την προηγούμενη ή αυτή να λες. Πάρα πολλοί Έλληνες λένε αυτή που θα σου πω τώρα. Τζάμπα κόπος. Τζάμπα σημαίνει δωρεάν, κάτι που δεν πληρώνεις τίποτα. Πολλές φορές, τι λέει ο Έλληνας το πάει να ψωνίσει κάτι και είναι φτηνό, πράγμα που σήμερα μάλλον πολύ δύσκολο να πετύχει κάτι τέτοιο. Πόσο έχει αυτό? Α, μόνο τόσο. Τζάμπα καλέ, θα πάρω 2. Οπότε, το τζάμπα σημαίνει δωρεάν. Άρα τζάμπα κόπος σημαίνει ότι μάταιος κόπος. Άσκοπη προσπάθεια, άδικος ο κόπος που κατέβαλα για να κάνω κάτι. Πρώτο παράδειγμα. Μου κάηκε το φαγητό στο φούρνο. Τζάμπα κόπος να το ετοιμάσω. Δεύτερο παράδειγμα. Πήγα στην εφορία να καταθέσω ένα χαρτί και έχει απεργία. Τζάμπα κόπος. Τις 3 τελευταίες θα τις πούμε κάπου πιο σκιερά και ενδεχομένως και πιο ήσυχα. Και κλείνουμε με φόντο το παράθυρο της κουζίνας μου, καθότι με φάγαν τα κουνούπια εκεί έξω. Μιλάμε, έχω 20 τσιμπήματα σε κάθε πόδι και κοντεύω να πάθω αφέμαξη. Βαμπύρ τα κουνούπια. Και ας κλείσω και λίγο το παράθυρο, γιατί από ό,τι φαίνεται θα έχουμε και πιο ησυχία με τα αεροπλάνα. Αχ, ηρέμησαν τα αυτιά μου.
Λοιπόν, οι επόμενες 3 εκφράσεις λοιπόν θα είναι με τη λέξη κόπος στον πληθυντικό και είναι και οι 3 θετικές. Σημαίνει ότι ό,τι προσπάθεια έχει καταβληθεί, έχεις καταβάλει, αμείβεται. Φέρνει θετικό αποτέλεσμα. Για παράδειγμα, η επόμενη έκφραση είναι η κόπη μου, η κόπη σου, η κόπη μας, αναλόγως για ποιον θέλεις να μιλήσεις. Ανταμείβονται. Οι κόποι μου ανταμείβονται, δηλαδή φέρουν θετικό αποτέλεσμα. Οι προσπάθειές μου, η προσπάθειά μου αποδίδει. Πάμε το πρώτο παράδειγμα. Κέρδισε το χρυσό μετάλλιο στο στίβο. Οι κόποι της ανταμείφθηκαν. Δεύτερο παράδειγμα. Μετά από πολλά χρόνια προσπάθειας, οι κόποι του ανταμείφθηκαν. Πήρε προαγωγή. Προτελευταία έκφραση για σήμερα. Πάρα πολύ χρήσιμη, θα την ακούσεις. Ο Έλληνας που κουράζεται, μοχθεί, κόπη μιας ζωής. Δηλαδή, προσπάθεια επίπονη πάρα πολλών χρόνων που έχει καταβάλει προκειμένου να πετύχει κάτι. Για παράδειγμα, κάτι που συμβαίνει πολύ συχνά στην Ελλάδα. Η φωτιά κατέστρεψε τους κόπους μιας ζωής. Συχνό φαινόμενο δυστυχώς το καλοκαίρι, όπου καίγονται μαζί με τα δάση μας και περιουσίες των ανθρώπων. Δεύτερο παράδειγμα, έχτισε αυτό το σπίτι με τους κόπους μιας ολόκληρης ζωής ή με τους κόπους μιας ζωής, που σημαίνει το ίδιο πράγμα. Μια ολόκληρη ζωή προσπάθεια για να καταφέρει να φτιάξει αυτό το σπίτι. Τελευταία για σήμερα και βλέπεις πόσο παλιά είναι εδώ η κουζίνα μου. Η τελευταία είναι η εξής πολύ χρήσιμη επίσης. Οι κόποι πιάνουν τόπο. Να σου πω βέβαια ότι η έκφραση πιάνω τόπο τη λέμε και πέρα από τη λέξη κόπος. Έμαθε να παίζει κιθάρα και έπιασε τόπο γιατί τώρα περιστασιακά εργάζεται ως κιθαρίστας σε κλαμπ. Οπότε αυτό σημαίνει πιάνω τόπο, δηλαδή αποδίδει. Η προσπάθεια και κάθε καταβολή προσπάθειας αποδίδει θετικά. Πάμε και με τα παραδείγματα, να το δούμε στην πράξη. Μπήκε από τους πρώτους στην ιατρική. Οι κόποι της πιάσαν τόπο. Δεύτερο παράδειγμα, μετά από ατελείωτες ώρες δουλειάς, το project του στέφθηκε με επιτυχία. Οι κόποι του πιάσαν τόπο. Τώρα όμως, πραγματικά επειδή κόπιασα για να κάνω αυτό το βίντεο, μπήκα στον κόπο να βρω όλα αυτά τα παραδείγματα που είναι χρήσιμα για σένα. Μπες στον κόπο σε παρακαλώ. Κάνε τον κόπο να μου βάλεις ένα like, να μοιραστείς αυτό το βίντεο, να κάνεις εγγραφή αν δεν την έχεις κάνει ακόμα. Και εγώ έτσι θα ξέρω ότι ο κόπος μου δεν πήγε και τελείως χαμένος. Σε αυτό το σημείο θα ευχαριστήσω πάρα πολύ. Τα έχω σημειώσει. Τον Μιροσουάβ Βίλκ, τον Αρίσπε βεβαίως και την Σίλβια Κιαρίν που με στηρίξαν με το Super Thanks στο προηγούμενο βίντεο. Πραγματικά σας ευχαριστώ από την καρδιά μου. Και επίσης, φυσικά, τον αγαπητό μου Simpleton Portuguese, το λέω καλά, πες μου, που με στήριξε στο Buy Me a Coffee. Δεν έχω λόγια, με έχετε συγκινήσει αφάνταστα αυτές τις μέρες. Πραγματικά, με έχετε συγκινήσει πάρα πολύ. Επίσης να πω ότι ο Simpleton Portuguese έχει ένα υπέροχο κανάλι πορτογαλικών με πάρα πολλούς χιλιάδες συνδρομητές και αν σε ενδιαφέρουν τα πορτογαλικά και μαθαίνεις, να ρίξεις μια ματιά στο κανάλι του γιατί κάνει εξαιρετική δουλειά. Και τι τιμή μου να με στηρίζει ένα τόσο μεγάλο και σπουδαίο κανάλι. Ευχαριστώ από καρδιάς, Simpleton Portuguese. Σε αυτό το σημείο θα σε αφήσω, θα σου πω να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου, να χρησιμοποιήσεις αυτές τις εκφράσεις που σου έμαθα, που σου έδειξα σήμερα και θα σε δω στο επόμενο βίντεο.